Καταρτίστηκε το πρόγραμμα για το 22ο Πανελλήνιο Φεστιβάλ Έραση Τεχνικού Θεάτρου Ορεστιάδας, καθώς έχουν ήδη επιλεγεί τα έργα και οι θεατρικές ομάδες που θα λάβουν μέρος. Ποιες ημερομηνίες θα διεξαχθεί το φεστιβάλ. Διευρύνθηκε το όριο για τους εμβολιασμούς, καθώς ξεκίνησε ο εμβολιασμός στους 12 ετών και άνω. Τι ισχύει για τους κατοίκων εμβολιασμούς σε όσους πολίτες αδυνατούν να προσέρχονται στα εμβολιαστικά κέντρα. Καλύτερα μια ώρα σε ελεύθερη ζωή είχε τίτλο η συναυλία που παρουσίασαν χθες το βράδυ ο Δημήτρης Μπάσης και η Ρίτα Αντωνοπούλου στο υπαίθριο Δημοτικό Θέατρο Ορεστιάδας. Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Σάββατο 31 Ιουλίου σήμερα και είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων της Δημοτικής Τηλεόρασης Ορεστιάδας. Καταρτίστηκε το πρόγραμμα για το 22ο Πανελλήνιο Φεστιβάλ Έρασης Τεχνικού Θεάτρου Ορεστιάδας, καθώς έχουν ήδη επιλεγεί τα έργα και οι θεατρικές ομάδες που θα λάβουν μέρος. Σημειώνεται ότι το φεστιβάλ θα διεξαχθεί από την Κυριακή 29 Αυγούστου έως την Κυριακή 5 Σεπτεμβρίου στο υπαίθριο Δημοτικό Θέατρο Ορεστιάδας στον Πευκώνα της πόλης. Στην τελική φάση βρίσκεται η προετοιμασία για την διεξαγωγή του 22ου Πανελλήνιου Φεστιβάλ Ερασιτεχνικού Θεάτρου Ορεστιάδας. Οι ομάδες, τα έργα και το πρόγραμμα των διαγωνιζόμενων παραστάσεων είναι ήδη έτοιμα. Είμαστε έτοιμοι από τις ομάδες, έχουν κανονιστεί τα πάντα, το πρόγραμμα, η φιλοξενία τους. Έχουμε ένα θεματάκι λίγο με τα πρόσωπα που θα παρτίζουν την Επιτροπή, την Κρητική Επιτροπή και τα τιμόμενα πρόσωπα. Ξέρετε, μετά την πανδημία, οι δουλειές όλων αυτών των ανθρώπων έχουν αλλάξει χρόνοι τους. Έχουμε μιλήσει με πολύ κόσμο, ανθρώπους του θεάτρου, των τεχνών γενικότερα, για να παρτίζουν την Κρητική Επιτροπή. Είμαστε stand-by με μερικά πολύ δυναμικά ονόματα. Δεν έχουμε κάτι σίγουρο να ανακοινώσουμε. Και πρέπει να πω ότι αρκετές ομάδες, δυστυχώς, ενώ πέρασαν στην τελική φάση, αυτές που ανακοινώθηκαν ήταν κάποιες αναπληρωματικές τους, δεν θα καταφέρουν να είναι μαζί μας λόγω της πανδημίας. Μιας και είναι και οι περισσότερες ομάδες δημοτικές, ανήκουν στους Δήμους, οπότε η αυστηρότητα εξαντλήθηκε πλήρως σε αυτές τις ομάδες, οπότε τους απαγορεύτηκε να ταξιδέψουν. Παρ' όλα αυτά, πήραμε τις αμέσως επόμενες ομάδες, μόνο και μόνο για να μην σταματήσει αυτή η γιορτή θεάτρου μετά από 22 χρόνια. Ελπίζουμε να πάνε καλά τα πράγματα, γιατί δεν, από ό,τι καταλαβαίνουμε όλοι και ακούμε και βλέπουμε, δεν πηγαίνουν καλά τα πράγματα και μην έχουμε δυσάρεστες εκπλήξεις. Εμείς όμως λειτουργούμε σαν να μην υπάρχουν οι περιορισμοί και τα lockdown που όλοι λένε ότι θα ξεκινήσουν το Σεπτέμβριο. Θα είμαστε πανέτοιμοι για τις 29 Αυγούστου και ο Θεός βοηθός, ο Θεός του θεάτρου βοηθός μας. Από αυτές τις υποψηφιότητες, τελικά την επιλογή, βλέπετε να υπάρχει μια προτίμηση ιδιαίτερη σε ελληνικό ή ξένο ρεπερτόριο, σε κλασικά έργα ή όχι? Είναι μία μίξη. Έχει και ελληνικό ρεπερτόριο, έχει και ξένο ρεπερτόριο. Θέλω να πω ότι ομάδες πάρα πολύ καλές με σπουδαία έργα, όπως η Σαλαμίνα, δεν κατάφερε να έρθει. Η Πάφος δεν κατάφερε να έρθει. Η Κάλυμνος επίσης, η Σικές Θεσσαλονίκης, η Αμαλιάδα. Ήταν ομάδες που είχαν περάσει στην. Ήταν στην τελική, ήταν στην τελική 18άδα και περιμένουμε πλέον να κυλήσουν όλα ομαλά και στις ομάδες και στους ανθρώπους που απαρτίζουν την ομάδα και στην περιοχή μας και σε εμάς τους ίδιους που προσέχουμε πάρα πολύ όλοι μας και πρέπει να προσέχουμε όλοι μας και αυτή η γιορτή να πραγματοποιηθεί με τις καλύτερες των προϋποθέσεων. Θα τηρηθούν όλα τα προβλεπόμενα μέτρα όπως και πέρυσι και είμαστε πανέτοιμοι σε λίγες μέρες να ξεκινήσει αυτή η μεγάλη γιορτή. Παράλληλα, το Θεατρικό Εργαστήριο Ορεστιάδας Διόνυσος στην περίοδο αυτή βρίσκεται σε περιοδία με ένα πολύ γνωστό έργο Ράφτης Κυριών του Φεϊντό. Χρόνος με το φεστιβάλ που έχει πολλή δουλειά από τώρα, εδώ και καιρό δηλαδή, έχει ξεκινήσει μια περιοδία με το Ράφτη Κυριών του Ζόρζ Φεϊντό. Μια συνεργασία με τη ΔΚΠΑΟ και το Δήμο Ορεστιάδας. Παίχτηκαν τρεις παραστάσεις πετυχημένα γιατί είχε πάρα πολύ κόσμο Κυπρίνο, Βίσα και Ρίζια. Σαν αρχή περιοδίας. Σάββατο ξεκινάμε την περιοδία την εξαήμερη στην περιοχή της Καβάλας, ξεκινώντας από τη Μουσθένη, Πέραμο, Ελαιοχώρη, Ελευθερές, Κάριανη. Και αφού επιστρέψουμε από την περιοδία στις 6 του μηνός, έχουμε δύο παραστάσεις στο Τυχερό, στο Σουφλί και στην περιφέρεια του Δημοτικού και στο Δημότυχο. Δηλαδή συνεχίζεται η περιοδία. Είναι ένα ευχάριστο γεγονός, μετά από πάρα πολλά χρόνια έχουμε να δώσουμε τόσες πολλές παραστάσεις στον νομό. Άρα η ανάγκη του κόσμου και η
ημέρημνα των Δήμων και των πολιτιστικών επιχειρήσεων ανά Δήμο έχουν ενδιαφερθεί, έχουμε καλεστεί, είπαμε αβίαστα το ναι, με μεγάλη μας χαρά. Οπότε έχουμε πάρα πολύ δουλειά και με την περιοδία στη δεύτερη φάση, στην Καβάλα, και με το φεστιβάλ και η δεύτερη σειρά της περιοδίας. Διευρύνθηκε ηλικιακά το όριο για τους εμβολιασμούς, καθώς ξεκίνησε ο εμβολιασμός στους 12 ετών και άνω και ο κατοίκον εμβολιασμός σε όσους πολίτες αδυνατούν να προσέρχονται στα εμβολιαστικά κέντρα. Παράλληλα, συνεχίζονται τα self-test σε εργαζομένους. Διανύουμε μια περίοδο όπου συνεχίζεται η πανδημία με τα κρούσματα να μην υποχωρούν αισθητά και τους εμβολιασμούς να διευρύνονται σε ηλικιακές ομάδες. Έτσι, τα μέτρα ανάλογα με την εκτιμόμενη κατάσταση προσαρμόζονται σε νέα δεδομένα. Για αυτή την εβδομάδα θα δικαιούνται όλοι οι πολίτες από 5 ετών έως 30 4 self-test, τα οποία θα χορηγούνται από τα φαρμακεία από την 5η 29 εβδόμου έως και την 3η 18. Μόνο με την προσκόμιση του άμκα τους θα παραλαμβάνουν από τα φαρμακεία, όπως κάνανε όλη αυτή την περίοδο, 4 self-test. Επίσης, όλοι οι ανεμβολίαστοι εργαζόμενοι του ιδιωτικού και του δημοσίου τομέα. Για όσους εργαζόμενους βρίσκονται στον τομέα της εστίασης ή του τουρισμού, υπάρχει υποχρέωση για τη διενέργεια δύο τεστ κάθε εβδομάδα, τα οποία θα πρέπει να δηλώνονται στην πλατφόρμα του Καγκάνη. Ο πρώτος είναι αυτοδιαγνωστικός έλεγχος, self-test, είναι ένα από τα 4 τεστ που παραλαμβάνουν από τα φαρμακεία. Ο δεύτερος έλεγχος είναι ταχύς αντιγονικός, rapid test, τα οποία μπορούν να πραγματοποιήσουν σε διάφορα μέρη. Ένα από αυτά είναι και τα φαρμακεία πλέον, τα οποία έχουν δυνατότητα να κάνουν rapid test και να καταχωρήσουν το αποτέλεσμα στην πλατφόρμα. Τη βεβαίως αρνητική διάγνωση στην ουσία, την οποία όμως θα πρέπει και οι πολίτες να ελέγχουν αν έχει καταχωρηθεί στο gov.gr. Επίσης, να αναφέρουμε ότι οι πλήρως εμβολιασμένοι πολίτες, 14 μέρες μετά την ολοκλήρωση του εμβολιασμού τους, δεν έχουν υποχρέωση για κανένα τεστ. Στο τι ισχύει όσον αφορά τα κίνητρα που δόθηκαν σε γιατρούς και φαρμακοποιούς, αναφέρθηκε ο κ. Γραμμενίδης. Για εμάς τους φαρμακοποιούς, η συμμετοχή στην εθνική προσπάθεια για τον εμβολιασμό έχουμε αποδείξει ότι δεν συνδέεται με οικονομικά κίνητρα. Είναι θεσμική μας υποχρέωση, είναι θέμα κοινωνικής ευθύνης να συμβάλλουμε όλοι στην επιτυχία αυτής της προσπάθειας του ελέγχου της πανδημίας. Δυστυχώς όμως τα πράγματα, όπως αναφέρατε και εσείς, δεν έχουν πάει όπως θα έπρεπε και θα πρέπει να ενημερώσουμε πιο έντονα τους πολίτες, να τους παρακινήσουμε γνωστούς και φίλους και εμείς με τη σειρά μας τους ασθενείς που προσέρχονται στα φαρμακεία και οι γιατροί, οι οποίοι έχουν μια πολύ στενή επαφή με τους ασθενείς και ξέρουν τις ιδιαιτερότητες τους. Έχουν δοθεί κάποια κίνητρα. Στους φαρμακοποιούς θα δίνεται μια αποζημίωση 10 ευρώ ανά ραντεβού, το οποίο όμως δεν είναι όπως την προηγούμενη φορά, όπου απλά θα πρέπει να κλείνει το ραντεβού. Θα πρέπει ο πολίτης να κάνει τουλάχιστον την πρώτη δόση. Αυτό είναι ένα μήνυμο κίνητρο για να αυξηθεί ο πληθυσμός που εμβολιάζεται. Επίσης, ο κ. Γραμμενίδης μίλησε για το τι πρέπει να κάνουν όσοι θέλουν να εμβολιαστούν κατοίκων. Για τους κατοίκους εμβολιασμούς, οι φαρμακοποιοί προσπαθούν να ενημερώσουν τους πολίτες ότι υπάρχει μια διαδικασία στην οποία συμμετέχει και το βοήθεια στο σπίτι. Ο κάθε πολίτης που επιθυμεί να πραγματοποιήσει τον εμβολιασμό κατοίκων θα πρέπει σε πρώτη φάση να έρθει σε επικοινωνία είτε με εμάς είτε με το θεράποντα γιατρό του. Από εκεί και πέρα συμπληρώνεται μια αίτηση στην επιτροπή. Όλο αυτό γίνεται αρκετά γρήγορα. Ο ασθενής θα ενημερώσει για ποιο λόγο αδυνατεί να προσέλθει σε ένα εμβολιαστικό κέντρο, γιατί για παράδειγμα έχει κινητικά προβλήματα, είναι κατακεκλημένος ή πάσει από κάποια για ψυχική νόσο. Θα επικοινωνούν μαζί του οι υπεύθυνοι από το εμβολιαστικό κέντρο, η γνωστή επιχείρηση Ελευθερία, όπως έχει ονομαστεί, θα λαμβάνει και ένα SMS και θα οργανώνεται ο τρόπος με τον οποίο θα εμβολιαστεί στο σπίτι του. Έρχεται ο ιατρός, ο πραγμαντιάτρος του, για να τον εμβολιάσει κάτι. Εσείς με την επαφή που έχετε με τον κόσμο, βλέπετε αυτό να προχωράει, δηλαδή ο κατοικών εμβολιασμός? Με μεγάλη δυσκολία, γιατί στη δική μας περιοχή υπάρχει και το πρόβλημα της απόστασης, υπάρχει μια δυσκολία στην πληροφόρηση του κόσμου. Αλλά νομίζω ότι αυτή η περίοδος που είναι ιδιαίτερα δύσκολη, που λειτουργούν πολλά πράγματα στην Ελλάδα, όπως γνωρίζετε, κατά τη διάρκεια της ΕΡΤ, νομίζω ότι θα μπούμε σε μια καλύτερη σειρά. Είναι και κυβερνητική απόφαση να εμβολιαστούν όσο περισσότεροι άνθρωποι γίνονται. Οι κατακεκλημένοι, οι άνθρωποι που νοσούν και βρίσκονται υπό κατοίκον θεραπεία, νομίζω ότι θα πρέπει και οι ίδιοι να ενδιαφερθούν, οι οικοί τους, ώστε το συντομότερο δυνατόν να
να έχουν κάνει τουλάχιστον μία δόση του εμβολίου. Επίθεση στην κυβέρνηση για επαναφορά του μοντέλου διακυβέρνησης των προηγούμενων δεκαετιών και στον τομέα της κτηματογράφησης εξαπέλυσε από το βήμα της Βουλής η αναπληρώτρια τομεάρχης ψηφιακής διακυβέρνησης, ενημέρωσης και επικοινωνίας και βουλευτής Εύρου του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία Νατάσα Γκαρά. Η κυρία Γκαρά υπογράμμισε πως η κυβέρνηση βαφτίζει επιτάχυνση και εξυγχρονισμό την παραπομπή της ολοκλήρωσης των κτηματογραφήσεων για κάποια στιγμή στο μέλλον και μάλιστα χωρίς να βάζει κάποια χρονική δέσμευση. Η κυρία Γκαρά κατηγόρησε τη Νέα Δημοκρατία πως επιλέγοντας να διαλύσει το πρόγραμμα κτηματογράφησης λίγο πριν την ολοκλήρωσή του, τεινάζει στον αέρα συμβάσεις με έμπειρα στελέχη, μηχανικούς δικηγόρους κτλ. Επίσης για το θέμα της εισαγωγής διαμεσολαβητών και διαπιστευμένων μηχανικών, επιλέγει και εδώ, αντί να ενισχύσει το κύρος του φορέα, θεσπίζοντας ένα αυστηρό πλαίσιο, να τον διαβάλει. Κύριε Πρόεδρε, εγώ τέτοιο επιτελικό μπάχαλο, ανικανότητα της αριστείας, αλαζονική συμπεριφορά από κυβέρνηση δεν έχω ξανασυναντήσει. Έρχονται υπουργοί σήμερα. Τελευταία στιγμή ζητάνε σε 2 λεπτά παρουσίας τους μέσα στην αίθουσα να πάρουν το λόγο, χωρίς να σέβονται καμία νομοθετική διαδικασία, καμία κοινοβουλευτική διαδικασία, φέρνοντας τροπολογίες που θα μπορούσε να είναι ξεχωριστά νομοσχέδια με 12 και 15 άρθρα, όταν την ίδια εβδομάδα έφεραν και συζητήσαμε μέσα στην Ολομέλεια της Βουλής νομοσχέδια από τα δικά τους Υπουργεία. Αν αυτό το πράγμα δεν είναι αλαζονική συμπεριφορά προς το Κοινοβούλιο και ασέβεια προς τους συναδέλφους. Και αν αυτό δεν είναι ανικανότητα και μπάχαλο, δεν ξέρω τι είναι. Μία παρένθεση. Τους λόγους όμως, με συγχωρείτε κύριε Πρόεδρε, παρακαλώ, τους γνωρίζουμε. Έρχονται τροπολογίες τελευταία στιγμή, χωρίς να μπορούμε να τις διαβάσουμε καν. Χωρίς να μπορούμε να τις επεξεργαστούμε, χωρίς να μπορεί να γίνει ευρύς διάλογος, προκειμένου μέσα στα πολλαπλά εκατοντάδες άρθρα τα οποία έρχονται την τελευταία στιγμή εν μέσω θέρους και σφιχτής πυκνής κοινοβουλευτικής διαδικασίας να κρύβονται και να περνάνε στα μουλοκτά ρουσφέτια και εξυπηρετήσεις πολλών εκατομμυρίων. Αυτό το πράγμα κάποια στιγμή πρέπει να σταματήσει και να ακολουθούμε και να σεβόμαστε τις κοινοβουλευτικές διαδικασίες. Εσείς όμως, ενώ 2 χρόνια δεν έχετε κάνει κάτι για να εκδικαστούν οι ενστάσεις επιτροπές, αποφασίζετε τώρα να αναρτήσετε το κτηματολόγιο με εκκρεμότητες, τις οποίες θα λύσετε κάποια στιγμή στο μέλλον, αν όποτε ίσως τις λύσετε ποτέ. Άρα δεν έχουμε κτηματολόγιο. Συνεπώς, αυτό που εσείς σήμερα ονομάζετε επιτάχυνση και εξυγχρονισμό του κτηματολογίου, τα ακούσαμε και από τους αρμόδιους υπουργούς, δεν είναι τίποτε άλλο από την παραπομπή της ολοκλήρωσης των κτηματογραφήσεων για κάποια στιγμή στο μέλλον, μέσω μιας πρόορης και υποτιθέμενης περαίωσης των υποθέσεων. Και μάλιστα, όχι μόνο δεν προβλέπεται καμία χρονική δέσμευση για το πότε θα έχουν ολοκληρωθεί οι κτηματογραφήσεις, αλλά κλείνεται το πρόγραμμα αυτό της κτηματογράφησης λίγο πριν την επιτυχή ολοκλήρωσή του, τεινάζοντας στον αέρα συμβάσεις με πάνω από 50 εταιρείες και 5.000 έμπειρα εξειδικευμένα στελέχη, μηχανικούς, δικηγόρους, στελέχη της πληροφορικής, και αυτό το ονομάζεται επικοινωνιακά, σε εισαγωγικά, ολοκλήρωση. Ένα ακόμη ζήτημα που προκύπτει από το παρόν νομοσχέδιο αφορά στην εισαγωγή του θεσμού των διαμεσολαβητών και των διαπιστευμένων μηχανικών για τη διόρθωση των ανακριβιών. Και εδώ, αντί να στελεχώσετε τις κενές οργανικές θέσεις του φορέα του κτηματολογίου, επιλέγετε, όπως ακριβώς κάνατε και στον ΕΦΚΑ και σε άλλα υπουργεία και υπηρεσίες, να στήσετε τελικά έναν παράλληλο μηχανισμό έξω από το κτηματολόγιο. Καλύτερα μιας ώρας ελεύθερη ζωή είχε τίτλο η συναυλία που παρουσίασαν χθες το βράδυ ο Δημήτρης Μπάσης και η Ρίτα Αντωνοπούλου με αφηγητή τον ηθοποιό Σόλο Νατσούνη στο υπαίθριο Δημοτικό Θέατρο Ορεστιάδας. Η συναυλία ήταν μέρος του μουσικού τετραήμερου που διοργάνωσε η ΔΚΕΠΑΟ και ο Δήμος Ορεστιάδας. Για άλλη μια φορά βρίσκεται στην Ορεστιάδα ο Δημήτρης Μπάσης, μια περιοχή με την οποία έχει δεσμούς, όπως ο ίδιος είπε, αυτή τη φορά στο πλαίσιο του μουσικού τετραημέρου που διοργάνωσε η ΔΚΕΠΑΟ. Έχουμε ιδιαίτερους δεσμούς με την Ορεστιάδα. Είναι ένας τόπος που με συνδέει από τα παιδικά μου χρόνια, γιατί παιδικά τα νεανικά μου, να πω καλύτερα, όχι παιδικά, γιατί έχω υπηρετήσει στην Καβύλη 15 μήνες, οπότε έχω συνδεθεί με τον τόπο. Φέτος εδώ, για μια συναυλία,
με τίτλο «Μια παράσταση μάλλον, καλύτερα μιας ώρας σε ελεύθερη ζωή», με αφορμή την επέτειο των 200 χρόνων από την απελευθέρωση και την ίδρυση του νεοελληνικού κράτους. Μια συναυλία με τραγούδια που έχουν, οι δημιουργοί τους έχουν εμπνευστεί από την Επανάσταση του 1821, με τραγούδια που έχουν θεματολογία την πατρίδα, την αγάπη για την πατρίδα υπό αυτή την έννοια, μαζί με τη Ρίτα Αντωνοπούλου και τον Σόλο Νατσούνη που διαβάζει κείμενα του Μακρυγιάννη και όχι μόνο. Νομίζω μια παράσταση που λόγω της επαιτίου ταιριάζει πάρα πολύ και πραγματικά ευχαριστούμε και τον κόσμο που ανταποκρίθηκε και ήρθε. Βαδίζουμε, όπως το είπες, πάντοτε με βάση το τι μας ξημερώνει με την πανδημία του κορονοϊού. Υπάρχει ένα φορτωμένο καλοκαίρι, πέρα από αυτές τις συναυλίες με τη θεματολογία του 1821, που κάνει μια μικρή περιοδία. Έχω ξεκινήσει τις συναυλίες τις δικές μου, με την ορχήστρα μου, ταξιδεύοντας όλη την Ελλάδα, σε πολλούς σταθμούς. Τον Οκτώβριο ετοιμάζω το καινούργιο μου σίγκλ να κυκλοφορήσει. Ήδη είναι νομίζω αρκετά αυτά μέχρι τον Οκτώβριο, αν μπορέσουμε να τα καταφέρουμε, να κάνουμε όλες μας συναυλίες, θα είμαστε ευχαριστημένοι και τυχεροί. Στη μουσική παράσταση ο Σόλων Τσούνης αφηγήθηκε στίχους και πεζά αγωνιστών του 21 και συγχρόνων. Άλλη μια χρονιά στην Οροστιάδα, τελευταία φορά είχα έρθει πριν 2 χρόνια με την παράσταση Λοξάνδρα. Τώρα είμαστε εδώ με τον Δημήτρη Μπάση και τη Ρίτα Αντωνοπούλου με μια πολύ ωραία παράσταση, αφιέρωμα στο 1821, και θα περάσουμε πάρα πολύ ωραία. Τώρα είμαι στα γυρίσματα με τον Μανούσο Μανουσάκη, κάνουμε ένα διήγημα του Γεώργιου Βυζίνου, το οποίο σύντονο φωνεύσει το αδερφού μου. Εγώ κάνω τον ίδιο τον Βυζίνο και θα τελειώσουμε τέλος Αυγούστου τα γυρίσματα, οπότε από χειμώνα θα αρχίσει να παίζει στην ΕΡΤ 1. Στη μουσική παράσταση συμμετείχε η Ρίτα Αντωνοπούλου, μία από τις κορυφαίες φωνές του έντεχνου τραγουδιού του σήμερα. Πολύ μεγάλη χαρά βρισκόμαστε εδώ απόψε. Βλέπω ο κόσμος έχει ήδη μαζευτεί. Είναι η δεύτερη στάση που κάνουμε με αυτή την παράσταση, παρέα με τον Δημήτρη Μπάση και τον Σόλο Νατσούνη στις αφηγήσεις. Μια παράσταση που μιλήθηκε ο Μανώλης Ανδρουλιδάκης και έχει να κάνει με τα 200 χρόνια από την απελευθέρωση της πατρίδας μας, μέσα από το έντεχνο ελληνικό τραγούδι. Νομίζω έχουμε διαλέξει από τα πιο ωραία τραγούδια που έχουν γραφτεί πάνω σε αυτό το θέμα. Τα κείμενα είναι επίσης εξαιρετικά. Το δοκιμάσαμε ήδη και είναι πάρα πολύ ωραίο το αποτέλεσμα, οπότε με πολύ μεγάλη χαρά περιμένουμε να το μοιραστούμε και εδώ στην Ορεστιάδα. Αύριο πάμε Καρπενήσι, παραμεθαύριο Καλαμάτα, είμαστε σε περιοδία, δεν σταματάμε καθόλου αυτή την περίοδο και ευτυχώς. Μάρμαρα που πάνω τους κακιά σκουριά δεν πιάνει. Και ένας μικρός λαός που πολεμά χωρίς σπαθιά και βόλια και που θυμάται με μελαγχολία χρυσόβουλα βυζαντινά και χρόνια δοξασμένα και καρτερά να κάνει ξαστεριά, να πιάσει πάλι τάρματα με τους καινούριους διγενείδες να ελευθερωθεί. Στον τάφο του νεκρού παλικαριού ελεύθερη ζωή, παρά 40 χρόνους σκλαβιά και φυλακή, παρά 40 χρόνους σκλαβιά και φυλακή. Η ανάγκη να μπαίνουν όρια στις δράσεις των μικρών παιδιών που θα ξεκινήσουν το σχολείο είναι απαραίτητη για τη σωστή προετοιμασία τους. Καθώς οι υποχρεώσεις των παιδιών αλλάζουν στο σχολείο, η τήρηση ενός προγράμματος θεωρείται από τους ειδικούς επιβεβλημένη. Οι γονείς που τα παιδιά τους θα φοιτήσουν στην πρώτη δημοτικού ανησυχούν για την προσαρμογή τους μετά τον νηπιαγωγείο, τονίζει η Ζήσια Βασιλιάδου, λογοθεραπεύτρια, και δίνει κάποιες συμβουλές. Όσο πλησιάζει το πρώτο 15ήμερο του Σεπτέμβρη, εντείνονται οι ανησυχίες των γονέων σχετικά με την ομαλή ένταξη του παιδιού τους στην πρώτη τάξη του Δημοτικού. Οι δυσκολίες των παιδιών έχουν να κάνουν πολύ συχνά με την οριοθέτηση, τόσο μέσα στη σχολική τάξη κατά τη διάρκεια της διδασκαλίας των μαθημάτων, όσο και με την συμπεριφορά των παιδιών στο διάλειμμα. Ήδη ένα παιδί, λόγω της υποχρεωτικής διετούς φίτησης στο νηπιαγωγείο, έχει μάθει λίγο πολύ να συνεργάζεται, να αλληλεπιδρά και να ακολουθεί κάποιους κανόνες.
Παρ' όλα αυτά, στο σχολικό περιβάλλον του Δημοτικού δεν υπάρχει τόσο πολύ αυτή η παιγνιώδης διάθεση, με αποτέλεσμα τα παιδιά να αντιδρούν. Οι γονείς θα πρέπει να βάζουν κάποια όρια στα παιδιά, κάτι που θα διευκολύνει τη μάθησή τους στο σπίτι, αναφέρει η κυρία Βασιλιάδου. Επιπλέον, πολλοί γονείς δυσκολεύονται πάρα πολύ να οριοθετήσουν τα παιδιά τους στο σπίτι σχετικά με τη διαδικασία της μάθησης στο σπίτι. Πολλές φορές τα παιδιά δεν θέλουν να διαβάσουν, όχι επειδή είναι κακομαθημένα, επειδή δεν θέλουν να δυσκολευτούν, αλλά γιατί δεν έχουν κατανοήσει από την μικρότερη ηλικία για ποιο λόγο θα πρέπει να υπάρχουν κάποιοι κανόνες, θα υπάρχει μια συνεργασία και για ποιο λόγο θα πρέπει να είμαστε συνεπείς σε αυτά που πρέπει να κάνουμε. Θα πρέπει το παιδί να γνωρίσει τις συνέπειες και ο γονέας με θετική διάθεση και υπομονή να εξηγεί στο παιδί την υποχρέωσή του να κάνει κάποια πράγματα. Θα πρέπει λοιπόν ο γονέας, ήδη από τον νηπιαγωγείο, αλλά και σε όλη την διάρκεια της ζωής του παιδιού, να του κάνει σαφές ότι είναι εντάξει να δυσκολεύεσαι κάπου, είναι εντάξει να δυσανασχετείς και να μην σου αρέσει κάτι, όπως και εμείς δεν θέλουμε να κάνουμε κάποια πράγματα, αλλά είμαστε υποχρεωμένοι να τα κάνουμε, γιατί κάτι θα κερδίσουμε από αυτό. Έτσι αντίστοιχα και εσύ θα πρέπει να προσπαθήσεις και είμαστε εδώ για να σε βοηθήσουμε. Φυσικά θα πρέπει να υπάρχουν και κάποιες συνέπειες αν δεν μπορέσει το παιδί να ανταπεξέλθει ή αν δεν προσπαθήσει καθόλου. Θα πρέπει ο γονέας να οπλιστεί με θετική διάθεση και με υπομονή, ώστε να εξηγήσει ξανά και ξανά στο παιδί ότι είναι εδώ για να βοηθήσει, ότι πρέπει να κάνουμε κάποια πράγματα. Οι απαιτήσεις σας σαν γονείς από το παιδί να έχουν κάποια λογική και να προσέξετε να μην δημιουργήσετε μια προσωπικότητα απιθύνια. Φυσικά. Δεν πρέπει να δημιουργήσουμε μια προσωπικότητα που θα είναι επιθύμια σε οτιδήποτε, απλώς επειδή απαιτήσαμε να συμβεί κάτι. Θα πρέπει το παιδί να καταλαβαίνει γιατί και θα πρέπει να είμαστε και εμείς οι ίδιοι οριοθετημένοι, να έχουμε μία συμπεριφορά, να κάνουμε πάντα αυτό που υποσχόμαστε να κάνουμε, όχι μόνο σχετικά με την σχολική μάθηση, γενικότερα απέναντι σε όλους τους ανθρώπους, ώστε να έχει το παιδί το θετικό πρότυπο. Αν παρατηρήσετε διάσπαση προσοχής του παιδιού, να σπάτε την εντολή σας σε μικρότερα κομμάτια για να μπορεί το παιδί να ακολουθήσει, προτείνει η λογοθεραπεύτρια Ζήσια Βασιλιάδου. Επίσης, είναι πολύ σημαντικό, αν ένα παιδί δεν μπορεί να συγκεντρωθεί για πάρα πολλή ώρα σε αυτό που του λέμε, να σπάμε τις εντολές μας σε μικρότερα κομμάτια. Τι σημαίνει αυτό? Μπορούμε όχι μόνο τις εντολές, αλλά την οποιαδήποτε δραστηριότητα να τη χωρίσουμε σε κάποια κομμάτια ώστε να είναι πιο εύκολο για το παιδί να ακολουθήσει και φυσικά να επιβραβεύουμε όχι με τον σκοπό της δωροδοκίας αλλά για να υπάρχει ένα κίνητρο στο παιδί. Στον οικισμό του πύργου του Δήμου Ορεστιάδας θα ταξιδέψουμε σήμερα με τη βοήθεια του βίντεο που ετοίμασε ο Δήμος για να γνωρίσουμε καλύτερα τον τόπο μας.